Κυρίες και κύριοι, σας μεταδίδουμε ένα πρόγραμμα πολύ special με πολλά και κούλα μ' ακούς, πολύ κολόπεδο Κυριάκο. Βασικά ακούτε το σώμα το πολύ σούπερ να λέει. Έπιπλα, κρεβατοκάμαρες, τραπεζαρίες, σαλόνια, στη Λεωφόρο Αλεξάνδρα στο 508, στο πρώτο πάτωμα. Ήδη υγιεινής, ενεργούμε για σας πριν από εσάς. Αυτόματα καζανάκια με το χέρι 6.500. Κούλα μ' ακούς, πολύ κολόπεδο Κυριάκο. Η κόπεδα για ακροτεμάκια στην Κερατέα. Τηλέφωνο 638 4722. Αυτόματες κατσαρόλες ταχύτητος. Κατσαρόλες σύφιλε. Νοικοκυρές σύφιλε. Φτιάχνουν φαγητό και με χωρίς φαγητό. Τι λέω μαλάκας τώρα. Συνέχισε. Πιτσαρία Ιταλιάνα στο Παγκράτη. Πίτσα καπριτσιόζα, πίτσα ρουφιανόζα. Δεν μου λες Δραστάτη, γιατί φτιάχνουν τόσες πίτσες ρε? Γιατί ο καθένας έχει τις πίτσες που το χαβάρα. Μοτοσυκλέτες, μοτοσακό, σκούτερ. Αλλά Γιάννη στα Ηλίσια. Μίλα. Γραφείο Κηδιών, το γρήγορο φτιάρι. Άμα θελήσετε να πεθάνετε, μην ξεχάσετε να μας πάρετε τηλέφωνο. Εμείς θα σας τάψουμε. Σε περίπτωση αναστάσεως το φέρετρο επιστρέφεται. Κούλα μ' ακούς. Πολύ κολόπεδο Κυριάκο. Κλείστο γιατί θα το σπάσω. Έλα μωρέ Κυριάκο, είσαι πολύ παιδί. Μα είναι δυνατόν να δίνεις τώρα σημασία στον αγαθό το Στάθη? Τι αγαθός ρε Κούλα που με έχει κάνει ρεζίλη σε όλη την Καστέλα. Γιατί μόνο εσένα λένε Κυριάκο? Κυριάκος της Κούλας είμαι εγώ. Να κατεβαίνω και στο γήπεδο για να μου φωνάζουν από τις κερκίδες. Κυριάκο ο Στάθης. Κυριάκο, πειράζει που είμαι και μεγάλη φίρμα. Όχι, δεν πειράζει. Το σπάσω, δεν μου γλιτώνει. Ωραία, θα το σπάσω. Σε παρακαλώ, θα το κλείσω. Θα το σπάσω.